εθνικές ζημιές που δεν έχουν ακόμα υπολογιστεί, διακοπή των συγκοινωνιών καθώς και διακοπές του ηλεκτρικού ρεύματος συνθέτουν την εικόνα της καταστροφής μετά τη χτεσινή θεομηνία που έπληξε ολόκληρο τον νομό Αττικής και ιδιαίτερα στην οικία του Κυριάκη της Αθήνας. Τώρα 20 βιτία και ακόμα δεν έχει αδειάσει το υπόγειο. Έχει περίπου 10 αυτοκίνητα ακόμα. Ναι, στον δρόμο βεβαίως. Έχουμε σκάρα παραπέρα και πρέπει να προλάβουμε, ναι. Ορίστε, ναι. Μέρα νύχτα 2-3 μέρες δεν αδειάζει εδώ η περιοχή. Μπράβο. Ποιος σας γλίτωσε να δείτε. Τούτες άκρος να δείτε, ο χριστιανός. Εσείς όταν είδατε ότι παίρνουν τα νερά, δεν προσπαθήσατε να κάνετε κάτι να... Να μας πάρουν, αλλά δεν πήγανε. Τους γλίτωσε η κοπέλα μέσα. Το σπίτι και σε άλλες βροχές έπαιρνε το ίδιο τόσο πολύ νερό. Όχι, όχι τόσο πολύ. Σε όλα τα σημεία λέει η κοπέλα έπαιρνε. Τίποτε από το 100 ήρθε κανένα? Όχι, τίποτα, καμία υποστήριξη, το 100 τίποτα. Βγήκα έξω για να φωνάξω βοήθεια, αλλά έτρεχε, το νερό ποτάμι έτρεχε. Δεν μπορούσαμε να βγούμε Πού καθόλου. να περάσω, είπα να περάσω απέναντι στο μπακάλικο να πάω, αλλά φοβήθηκα. Ήθελα να πάρει το γύρο το νερό και δεν έγλειψε η κοπέλα τον εγκλήθηκε. Αφού το κρεβάτι βάλαμε πολυδρόνι και κάτι και δεν Παναγία μας είπε, Παναγία. Εδώ στην κυρία μου τα γυαλιά που σας είπα. Παλίδου και Θηβών έγινε μεγάλη καταστροφή. Μέχρι τα ποντίκια μας φάγανε, οι αρουραίοι βγήκαν έξω. Πρέπει να βρεθεί μια λύση, διότι αλλιώς και εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Τέρμα. Πάτα που παλάκια τα καπελάκια της. Κοίταξε να σου δεν γίνει όλο. Μεγάλη καταστροφή. Και πολλά θύματα. Ένα παιδάκι 10 χρονών ακόμα δεν το έχουν βρει. Έχει χαθεί. Δεν το έχουν βρει ένα παιδάκι. Ένα άλλο το βρήκαν εδώ στη Θηβών από κάτω από ένα φορτηγό. Πνιγμένο. Πού είναι πιθανόν να έχει πάει? Ποιο? Άγνωστο, από το Πυθαγόρα σκόρασε και πήγαινε σπίτι του. Με το νερό καβάλα. Δεν μπορείτε να μας πείτε τι ακριβώς έγινε χτες? Μέχρι από τα παράθυρα μπήκε μέσα το νερό. Εσείς πώς αντιδράσατε για τη στιγμή? Ανάπηρος είμαι. Ανέβηκα πάνω στο σερβάρι. Το σερβάρι πάνω είναι. Και μετά τι έγινε? Δεν πήραμε καβάλα και δεν πήγαμε στο σπίτι. Στον νόμο του πήγες. Και πληγόντουσαν οι άνθρωποι. Πιστεύετε ότι αν δεν ερχόταν ο γείτονάς σας θα υπήρχαν πολλά της άλλες? Αφού γέμωσε 1 μέτρο μέσα νερό. Θα πληγόταν ο άνθρωπος. Τους πήγαμε ζεστό, τους πήγαμε ό,τι χρειαζόταν, ό,τι μπορούσαμε κάναμε. Πιο πολύ δεν μπορούσαμε. Γιατί από το νερό μέχρι απάνω, κινδυνεύαμε και εμείς να πνιγούμε. Το ψυγείο όλο και είμαστε μεγάλη καταστροφή.
τρόφιμα όλα, ρίζα. Χρήστο, τηλεόραση. Να το σπάσουν, δεν ενδιαφέρεται κανένας. Έχουν περάσει χιλιάδες κυβερνήσεις. Όλο υποσχέσεις και μηδέν. Λοιπόν, για κάνε κουμάντο εσύ που είσαι τη δουλειά σου.